Δεν θα μπούμε ποτέ μέσα. Είναι κλειδωμένοι. Hey! Είναι ανοιχτό το παράθυρο! Έλα, Πλανκτόν, είναι ώρα για ομαδική δουλειά. Βοήθαμε λίγο. Εντάξει, μια στιγμή. Όχι! Λίγο πιο ψηλά, Πλανκτόν. Πλανκτόν? Δεν βοηθάς εσύ εμένα έτσι για αλλαγή. Ω, ναι, καλή ιδέα. Εμπρός, Μπομπ σφουγγαράκι, έλα! Μπήκαμε! Υπάρχει ένας φύλακας εκεί. Ας πάρουμε το κλειδί που έχει γύρω από το λαιμό του. Πρέπει να κάνουμε απόλυτη ησυχία. Ας περπατήσουμε στις μύτες των ποδιών. Θα σταματήσεις με αυτό το πιανάκι! Θα μας πιάσουν εξαιτίας σου. Συγγνώμη.